average kid that no one understands. Mom and Dad and Vicky always giving him commands. Doom and gloom up in his room is broken instantly. His magic little fisher grant his every wish, 'cause in reality they are his odd parents, fairly odd parents. Στερα και ραφτάκια. Στερωτά πλασματάκια. Odd parents, fairly odd parents, really bought me pop up on hot rod. Juice, rubber, goose, green moose, guava juice, giant steak, birthday cake, large rice, chocolate shake. Odd parents, fairly odd parents, can let you live when you were a kid with fairly odd parents. Ναι, καλά. Το παράξενο ζευγάρι. Σουτάρι, σκοράρι! Ωραία! Το δωμάτιό μου είναι καθαρό και τώρα μπορώ να τεμπελιάσω λίγο. Γιγάντιο γκρινιάρικο χρυσόψαρο μπροστά, κύριε! Πόσες φορές το έχω πει! Δεν γκρινιάζω! Γκρινιάζεις! Πήρε η πρώτη τορπίλη! Τίμη, τι ήταν αυτός ο ήχος? Δεν ήταν τορπίλη! Τίμη Τέρνερ σε έστειλε πάνω για να καθαρίσεις το δωμάτιό σου. Περίμενε μέχρι να έρθει ο πατέρας σου. Σπίτι νωρίς! Άκουσα να χρησιμοποιείτε το όνομά μου απειλητικά. Αλήθεια είσαι τόσο όμορφη όταν είσαι θυμωμένη. Ω, γλυκέ μου! Και εσύ είσαι ωραίος όταν μου λες ότι είμαι όμορφη και θυμωμένη. Έχω ξεχάσει εντελώς την οργή μου προς τον Τίμη. Μπορώ να έχω αυτό το χορό, κυρία μου? Wow, το είδατε αυτό! Όταν ο μπαμπάς έγινε ρομαντικός, η μαμά ξέχασε το θυμό της. Και μια που μιλάμε για θυμό, ποιος από εσάς τους δύο εκτόξευσε την τορπίλη πάνω μου? Ω, Κόσμο! Είσαι τόσο ρομαντικός! Ξέχασε εντελώς την οργή μου προς τον Τίμη! Και τον κόσμο! Αλήθεια! Δηλαδή, ωραία! Ας χορέψουμε! Έπιασε! Η Γουάντα ξέχασε το θυμό της με το ρομαντισμό, όπως ακριβώς και η μαμά. Αυτή είναι η μεγαλύτερη ανακάλυψη που υπάρχει. Τίποτα δεν μπορεί να κάνει αυτή τη στιγμή απέσια. Ω, Τίμη, μάντεψε! Γε μου, η μαμά σου και εγώ δεν μπορούμε να σταματήσουμε να χορεύουμε. Θα μπορούσα να χορεύω μέχρι να πέσω κάτω! Λοιπόν, μάντεψε ποιος είναι εδώ να σε προσέχει όσο εμείς χορεύουμε. Σταμάτα να με ακολουθείς! Γεια σου, Τίμη! Δεν έχω καμία επιλογή! Έχεις δύο επιλογές. Να καθαρίσεις όλες τις τουαλέτες στο σπίτι ή να πιεις νερό μέσα από αυτές. Μα δεν διψάω, ούτε είμαι σκυλός. Γιατί με το καθαριστικό! Εσύ η βούρτσα! Όχι, όχι! Η σχέση μας είναι στην τουαλέτα! Wow, δεν υπάρχει τίποτα να μου αποσπάσει την προσοχή από την οργή. Αυτό ήταν! Εύχομαι να έχει η Βίκη ένα φίλο. Όχι οποιονδήποτε φίλο, τον τέλειο φίλο για τη Βίκη για να αποσπά την προσοχή της ώστε να μην είναι πια κακιά. Ποιος είσαι και τι θέλεις? Γεια, είμαι ο Ρίκι. Πουλάω περιοδικά από πόρτα σε πόρτα για να μπορέσω να σπουδάσω ιατρική. Και είδα αυτή την πινακίδα που έλεγε «Χαριτωμένο κορίτσι θέλει ωραία περιοδικά». Μα φέρετε περιοδικά τον Τέρνερ. Τα έκλειψες από το γραμματοκιβώτιο των Τέρνερ και προσπαθείς να μου τα πουλήσεις για να κερδίσεις χρήματα. Και νόμιζα ότι ήσουν μόνο μια όμορφη φατσούλα. Τι συμβαίνει? Πήγαινε να κοιμηθείς! Χαζομάρα! Πού ήσουν όλη μου τη ζωή? Κοίτα, έπιασε! Δεν άκουσες την επικίδια μουσική! Φυσικά και έπιασε! Ναι, αλλά δεν νομίζεις... Γκρινιάζει! Πήρε τη δεύτερη τορπίλη! Love, Vicky's in love, love, love. Like a lobster beats a guy with his love, she's in love. Love, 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 gather in love, love, love. Vicky's in love. Love, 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 gather in love.
Λοιπόν, έτοιμοι για περισσότερο χώρο? Χορέψαμε σε όλα τα δωμάτια σε αυτό το σπίτι και δεν μπορούμε να βγούμε έξω αν δεν έρθει η Βίκη. Πού μπορεί να είναι? Έξω και περνάει πολύ ωραία μαζί με τον καινούριο της φίλο, το Ρίκι. Ω, έχω μια ιδέα! Γιατί δεν έρχονται και οι δύο σπίτι μας? Θα τους πληρώσουμε διπλά. Άκουσα κάποιον να λέει διπλά. Ωραία! Με 2 babysitter μπορούμε να λείψουμε 2 φορές περισσότερο! Δεν μπορώ να έχω έναν μάρτυρα! Love, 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 Vicky's in love, love, love. Like a stranglehold, you can't get her love, she's in love. Love, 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 gather in love, love, love. They're in love. Αυτό ήταν πολύ δύσκολο μοντάζ. Δεν ήταν αυτό που ήθελα να γίνει. Διπλασίασα τον πόνο. Ναι, αλλά τώρα έχεις μια καριέρα με μέλλον στα σκαμνάκι. Εύχομαι να τα χαλάσουν. Τίμη, ξέρεις τους κανόνες. Δεν μπορούμε να χαλάσουμε την αληθινή αγάπη και τώρα είναι ερωτευμένη. Δεν ήθελα αληθινή αγάπη, ήθελα μόνο ένα ειδήλιο. Α, πού είναι μια τορπίλη όταν τη χρειάζεσαι? Δεν ξέρεις καν αν είναι αληθινή αγάπη. Κι αν είναι μια ψεύτικη αγάπη, Τότε μπορούμε να τους χωρίσουμε, αλλά θα πρέπει να το αποδείξεις. μόνο ένα πράγμα απομένει. Πρέπει να αποδείξουμε ότι δεν είναι αληθινή αγάπη. Τότε είναι ώρα για παρακολούθηση. Μουτράκι μου, κάνεις πολύ babysitting, σωστά? Σίγουρα, γλυκέ μου. Άρα πρέπει να έχεις πολλά επιπλέον χρήματα, ελεμουδάκι μου. Έχω, αγαπουλίνο μου. Έτσι, αν αποφασίζες να, δεν ξέρω, να διαλέξεις 4 νούμερα για το μυστικό σου τραπεζικό κωδικό, ποια θα ήταν? Κάτι απλό, όπως 0000, γλυκό μου, κουταβάκι. Λοιπόν, κουτίνγκα μου, πρέπει να πάω μέχρι την τράπεζα. Σε ποια τράπεζα πηγαίνεις? Κουκλίτσα μου ζωγραφιστή. Dimsdale National. Ωραία! Θα δανειστώ αυτό το πράγμα για να πάω στην τράπεζα. Τα λέμε. Βλέπετε, ο Ρίκι δεν είναι πραγματικά ερωτευμένος με τη Βίκη, μόνο με τα λεφτά της. Αυτή δεν είναι αληθινή αγάπη. Εύχομαι να χωρίσουν. Μα η Βίκη είναι ακόμα ερωτευμένη μαζί του, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Τότε πρέπει να τους χωρίσω εγώ ο ίδιος. Πρέπει να υπάρχει κάτι που μπορώ να χρησιμοποιήσω για να χωρίσω τη Βίκη και το Ρίκι. Στο ίντερνετ. Θα βρω μια καινούρια φίλη στο Ρίκι που να είναι πιο πλούσια από τη Βίκη. Της έχει πάρει όλα τα λεφτά. Πόσο θα δυσκολευτείς? Ελεύθερος κοκκινομάλης έφηβος ψάχνει πλούσια κοπέλα με τόνους λεφτά. Τώρα ας καθίσουμε να περιμένουμε τις χιλιάδες απαντήσεις. Δεν έχετε τίποτα. Α, ώστε έτσι είναι μια απάντηση. Τίμη, πρέπει να κάνεις τον Ρίκι να ακούγεται ελκυστικό σε κάποια άλλη εκτός από τη Βίκη. Για δοκίμασε αυτό. Ευαίσθητος, ελεύθερος, κοκκινοπάλης, έφηβος ψάχνει μια πλούσια κοπέλα με τόνους λεφτά που αγαπάει τα ψώνια, το αίσθημα και τις γάτες, όσο κι εγώ. Τι, μα δεν είναι δυνατόν να πιάσει αυτό. Έχετε τόνους, Μέιλ. Wow, κοίτα όλα αυτά τα πλούσια κορίτσια. Ξέρεις, για το Ρίκι. Γεια σου, κούκλε. Κέρδισε εκατομμύρια σε ένα διαγωνισμό ομορφιάς και αν σου αρέσουν τα χρήματα, τα πολλά χρήματα, ας παντρευτούμε. Ρίκι! Έχεις μια έκπληξη για μένα, ρε δοκινάκι μου. Τι είναι? Είναι κάτι πραγματικά εξαιρετικό. Ρίκι! Δεν μπορώ να σηκώσω το πολύ βαρύ κουμπαρά μου. Έλα να με βοηθήσεις. Έρχομαι αμέσως, φατσουλάκι μου. Θα μετράω τις στιγμές. Κουμπαράσε, Κοίτα εδώ. Α! Εκατομμύρια σε ένα διαγωνισμό ομορφιάς. Wow! Ερωτεύτηκα ξανά. Και με τη λέξη ξανά εννοώ για πρώτη φορά. Κάνε κλικ στο κουμπί δέχομαι για να με παντρευτείς και όλα μου τα εκατομμύρια θα είναι δικά σου. Μουα. Έγινε, μωράκι μου. Έχετε δέσμευση, τώρα είσαστε ανώκινο. Είμαι πλούσιος. Και η Βίκη? Ω, ναι. Θυμήθηκα κάτι. Ένα παιδί πονάει, 2 παιδιά πονάνε, 3 παιδιά πονάνε, 4 παιδιά πονάνε, 5 παιδιά πονάνε, 6 παιδιά πονάνε. Νεραντζάκι μου, έχεις όρεξη για άλλο ένα γύρο, κρύβω τα λεφτά μου. Ναι,
με την καινούργια μου γυναίκα, που είναι πολύ πιο πλούσια από σένα. Τώρα είμαι παντρεμένος. Γεια σου, Βάλερη. Με λένε Βίκη. Ό,τι πεις. Γεια σου, Ντολόρες. Είμαι ο Ρίκι, ο νέος πλούσιος άντρας σου. Είμαι έτοιμος για τα λεφτά σου. Κι εγώ είμαι έτοιμη για το πρώτο μου φιλί σαν παντρεμένη. Έλα εδώ, ζαχαρωτό μου. Hey! Δεν είσαι βασίλισσα της ομορφιάς, είσαι μια γριά. Τουλάχιστον είσαι πλούσια. Θα σαρά! Ξόδεψα όλα μου τα χρήματα σε χυμό δαμάσκηνο και μεταγγίσεις αίματος. Τι! Και να σου συστήσω το θετό σου γιο. Μπαμπά, μπορώ να έχω το χαρτζηλίκι μου τώρα και να με πάρει στα γόνατά σου. Στην τράπεζα αίματος. Ρίκη, μοναδική μου αγάπη. Έλα πίσω, Ρίκη. Μη χάσεις τον αριθμό μου. Δεν χρειάζεται να τηλεφωνήσεις σε καμιά άλλη. Στείλ τους ένα γράμμα στον εαυτό σου. Wow, τα κατάφερες, τους χώρισες. Αλλά τα άσχημα νέα είναι ότι τώρα τίποτα δεν αποσπά την προσοχή της Βίκης από την οργή της. Α, δεν μπορεί να είναι τόσο άσχημα. Έλα εδώ, χαζομάρα. Μην κάθεσαι εκεί σαν άγαλμα. Τέχα! Για μισό λεπτό. Είμαι εξοργισμένη με τον Τίμη. Μπαμπά, Ο κλόουν της τάξης. Ευχαριστώ που με πήγατε στον πλανήτη των φαινομενικά κίνδυνων λουλουδιών. Σίγουρα θα αρέσει πολύ στην τρίξη. Φαινομενικά κίνδυνων. Τι! Έχει μέσα τη λέξη ακίνδυνων. Νάτι! Τους αγαπώ. Δεν τους αγαπώ. Θα κάνω την κίνησή μου. Εσείς καθίστε εδώ. Α! Τίμη, είσαι καλά? Αισθανόσουν καλύτερα αν βγαίναμε ραντεβού? Φαίνεται ότι ο φλοιός αυτού του δέντρου είναι χειρότερος από το δάγκωμά του. Έχετε τόσο πλάκα. Θα προτιμούσα να έβγαινα ραντεβού με έναν από εσάς. Έχουν όντως πλάκα. Θα πρέπει ίσως να βγω κι εγώ ραντεβού μαζί τους. Δεν καταλαβαίνω. Τι έχουν ο Τάντ και ο Τσάντ που δεν έχω εγώ. Εννοείς εκτός από την τρίξη. Και πολλά λεφτά. Και σαγόνια. Παιδιά, κοιτάξτε το καινούριο μου συνολάκι. Είναι φτιαγμένο από ζάχαρη, χαρτί και γάλα σκόνη. Κοίτα, Τσάντ, είναι η τρελή του Νιαγάρα. Παιδιά, είστε τρομεροί. Κοίτα έξω μαζί μου ξανά. Είσαι βρεγμένος. Τι! Δεν μπορούν όλοι να είναι τόσο αστείος ο Τάτ και ο Τσάτ, ξέρεις. Γι' αυτό βγαίνει μαζί τους ξανά. Τσαντίζομαι! Μακάρι να υπήρχε κάποιος εδώ να με μάθει κάτι για τον ρομαντισμό. Και γιατί είμαι εγώ εδώ. Καλή ερώτηση. Γουάντα, γιατί διάλεξες τον κόσμο? Δεν μπορεί να είναι για τη γοητεία του, την ομορφιά του ή το μυαλό του. Κι όσοι εσείς οι δύο μιλάτε γι' αυτό, θα αρχίσω αυτό το νερό πάνω στη γάτα. Γι' αυτό διάλεξα τον κόσμο γιατί είναι αστείος. Φυσικά. Ο Τάτιο Τσάντ έκανα την τρίξη να γελάσει και είπε ότι θα έβγαινε μαζί τους. Μακάρι να ήμουν ο πιο αστείος άνθρωπος στη γη. Μπορώ να πάρω την παραγγελία σου? Ναι, θα πάρω τις αστείες πατάτες, τα γελαστά chips και την ξεκαρδιστική καυτή σάλτσα. Πώς αισθάνεσαι? Σαν να ζουλήθηκα και χτυπήθηκα με μια βαριοπούλα. Νομίζετε ότι είναι αστείο? Δουλεύει! Και μια που μιλάμε για δουλειά, τι λέτε για τους υδραυλικούς, Και αυτοί δουλεύουν! Ως το καλό, άργησα για το σχολείο! Άργησε! Ευχαριστώ! Αφήστε πουρπούρα στην κοπέλα! Καλημέρα!
Καταπληκτικό! Ανυπομονώ να δοκιμάσω τις νέες μου ικανότητες στο Τάτ και το Τσάντ. Τι θέλεις, χαμένε? Τίποτα! Όχι, προσέξτε, γκρεμός! Είμαι γκρεμός! Πέσαμε στα σκουπίδια! Ναι! Τίμη, είσαι το πιο αστείο αγόρι στη γη. Δεν μπορώ να σταθώ όρθια από τα γέλια. Κράτησέ με. Τρίξη! Περίμενα μέρες ολόκληρες να σου δώσω αυτό. Για μένα. Ω, Θεέ μου. Λοιπόν, θέλεις να βγούμε παρέα μετά το σχολείο? Φυσικά. Απλά φέρε τον αστείο σε αυτό. Μ' αρέσουν οι αστείοι άντρες. Είναι ωραίο να είσαι ο βασιλιάς της κωμωδίας. Και το καλύτερο είναι ότι δεν υπάρχει τίποτα άσχημο σε αυτό. Γεια σου, Τρίξη. Ήρθα για το μεγάλο μας σοβαρό ραντεβού. Μόνο εγώ και εσύ, που δεν θα γελάς μαζί μου. Ραντεβού. Ραντεβού. Σταμάτα! Δεν προσπαθώ να είμαι αστείος! Φυσικό χιούμορο, Θεέ μου. Με σκοτώνεις. Είπε μα 3 φορές. Πώς ήταν η μέρα σου, μεγάλε? Απέσια! Κανένας δεν με παίρνει στα σοβαρά, ούτε και η Τρίξη! Σταματήστε, παιδιά! Δεν προσπαθώ να είμαι αστείος πια! Το έκανα μόνο για να μου μιλήσει η Τρίξη και τώρα γελάει τόσο πολύ που δεν μπορώ να της μιλήσω! Ω, ηρέμησε, Τίμη. Μάλλον θα σταματήσει να γελάει όταν εκείνο το εξωγήινο λουλούδι που της έδωσες φάει την καρδιά της. Είπες ότι ήταν ακίνδυνο! Φαινομενικά ακίνδυνο! Εκτός κι αν είσαι μια καρδιά. Δεν θυμάσαι που σου είχα πει ότι εκείνο το σπυρί ήταν φαινομενικά απαρατήρητο? Χαμογέλα! Ω, Θεέ μου! Παιδιά, δεν μπορώ να αφήσω το φυτό να φάει την Τρίξη! Πρέπει να την προειδοποιήσω, αλλά δεν με παίρνει στα σοβαρά! Αχ, μακάρι να μην ήμουν πια αστείος! Ναι, εντάξει! Θα με κάνεις να σκάσω απ' τα γέλια! Είπα ότι εύχομαι να μην ήμουν αστείος! Να μην είναι αστείος! Όχι! Η κοιλιά μου! Σε προειδοποίησα! Τα εσωδικά μου! Τίμη, είσαι το πιο αστείο παιδί στη γη. Κανένας δεν μπορεί να σε πάρει στα σοβαρά. Σωστά! Πρέπει να φύγω από αυτόν τον πλανήτη! Εύχομαι να είμαστε στον νεραϊδό κόσμο! Να πάρει! Ακόμα νομίζουν ότι αστείευομαι! Είναι εκ τους νεραϊδένιους φίλους σας δεν μπορεί να απολαύσει τα ωραία αστεία μου! Έχεις δίκιο! Είναι άδικο! Έλα! Ξέρω που θα πάμε! Γεια σε όλους! Καλώς ήρθατε στην αποθήκη γέλιου του Θείου Νάκολ. Ένα χειροκρότημα για το πιο αστείο παιδί στη γη, το Τίμι Τέρνερ! Πες ένα ανέκδοτο τώρα! Ελπίζω ότι δεν μπορώ! Νοκ νοκ! Ποιος είναι? Κανένας! Γιατί το κορίτσι που αγαπάω θα θαγωθεί από ένα φυτό γιατί κανένας δεν με παίρνει στα σοβαρά! Αυτό δεν είναι αστείο. Υπέροχα! Αφού δεν είμαι στη γη, είμαι χάλια! Εύχομαι να μην ήμουν πια ο πιο αστείος άνθρωπος στη γη! Ποια? Πότε ήσουν? Είμαι αστείος. Θα έπρεπε να το κάνω αυτό επαγγελματικά. Κόσμο, τώρα που δεν είμαστε στη γη, μπορώ να καταλάβω ότι ο Τίμης σοβαρολογεί. Τώρα θα σε φτιάξω, Τίμη. Γουάντα, νομίζετε ότι δεν είμαι αστείος τώρα? Ναι, είμαι χάλια! Είναι 11 και 58 λεπτά. Πρέπει να πάμε στην Τρίξη πριν το φυτό φάει
συμβαίνει εδώ? Ξέρεις ότι είναι 1 λεπτό πριν τα μεσάνυχτα? Κύριε Τρίξη, αυτό μπορεί να ακουστεί τρελό. Αλλά εγώ και το πλωστάσιό μου πρέπει να πάμε στην κρεβατοκάμαρα της κόρης σας μέσα στα επόμενα 60 δευτερόλεπτα. Φαίνεσαι λογικός και καθόλου αστείος. Πήγαινε. Μην ανησυχείς, Τρίξη, θα... Τίμη, σκότωσες το φαινομενικά κίνδυνο φυτό μου. Δεν είσαι πια φίλος μου. Λυπάμαι που έχασες τη φιλενάδα σου. Ναι, αλλά τα καλά νέα είναι... Βρήκα τη σπλήνα μου! Αυτό είναι μπριζόλα. Σε αυτή την περίπτωση θα τη στείλω πίσω. Παρήγγειλα τη σπλήνα μου μισοψημένη. Και το φυτό δεν έφαγε την Τρίξη. Και έτσι θα ζήσει άλλη μια μέρα χωρίς να γελάει μαζί μου. Ξέρω τι θα σου φτιάξει τη διάθεση. Πάμε στον πλανήτη της σχεδόν αρκετής ατμόσφαιρας. Περίμενε! Αέρα! Κόσμο! Είσαι κουτός! Αέρα, δεν το έπιασα. Δεν είναι πια αστείος. Αλλά εγώ είμαι απίστευτα αστείος. Πήραν μέρος οι ηθοποιοί Αφροδίτη Αντωνάκη, Στέλιος Ψαρουδάκης, Μάρθα Ακάσογλου, Δημήτρης Δημόπουλος. Σκηνοθετική επιμέλεια Ακίνδυνος Γκίκας. Μετάφραση Ρένα Βασταρδί. Η μεταγλώτηση έγινε στο στούντιο Σιέρα Post.